Η MongoDB μόλις επιβεβαίωσε ένα κρίσιμο κενό ασφαλείας που αφήνει τα δεδομένα σου ορθάνυχτα, χωρίς καν να χρειάζεται κωδικός πρόσβασης. Μιλάμε για μια σοβαρή τρύπα στο σύστημα συμπίεσης Zlib που επιτρέπει σε κακόβουλους χρήστες να διαβάζουν τη μνήμη των σερβερ σου έτσι απλά. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι κρυπτογραφικά κλειδιά, προσωπικά δεδομένα και ευαίσθητα αρχεία είναι στο πιάτο για όποιον ξέρει πώς να το εκμεταλλευτεί. Το πρόβλημα επηρεάζει σχεδόν όλες τις γνωστές εκδόσεις, από την 8 μέχρι και την 4. Αν τρέχεις MongoDB για την επιχείρησή σου ή τα project σου, πρέπει να κάνεις update τώρα αμέσως στα τελευταία patches που κυκλοφόρησαν. Αν για κάποιο λόγο δεν μπορείς να αναβαθμίσεις αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον απενεργοποίησε το Zlib Compression ή γύρνα το σε Snappy ως προσωρινή λύση. Μην το αμελήσεις, γιατί τέτοια κενά είναι βούτυρο στο ψωμί των hackers και η ζημιά στα δεδομένα σου μπορεί να είναι ανεπανόρθωτη.